την άποψη που είχε εκφράσει ως δημοσιογράφος πως επιστημονικά η γενοκτονία των ποντίων δεν ήταν γενοκτονία αλλά εθνοκάθαρση, επανέλαβε και ως υπουργός παιδείας ο Νίκος Φίλης σε χθεσινή τηλεοπτική του συνέντευξη, προκαλώντας την μίνη και την οργή απανταχού των ποντίων της χώρας. Έκανα τη δήλωση ότι πριν από χρόνια ως δημοσιογράφος, συμμεριζόμενες απόψεις πολλών ιστορικών και πολλών διεθνολόγων, κάναμε διάκριση ανάμεσα στην εθνοκάθαρση, την αιματηρή και στο φαινόμενο της γενοκτονίας. Αυτό δεν σε τίποτα δεν σημαίνει ότι δεν αναγνωρίζουμε το αίμα, τον πόνο, όσα έχουν υποστεί οι πόντιοι από την θηριωδία των Νεοτούρκων. Αυτό είναι άλλο πράγμα και άλλο πράγμα γενοκτονία με αυστηρή επιστημονική έννοια. Οργή και απογοήτευση επικρατεί και στη Λέσχη Ποντίων Καβάλας μετά τις δηλώσεις Φίλη, με τον αντιπρόεδρο της Λέσχης Μιχάλη Τσουλφίδη να κάνει λόγο για ξεπούλημα της ιστορίας μας και του πολιτισμού μας. Εδώ και πολλά χρόνια όλοι οι σύλλογοι των ποντίων και ιδιαίτερα η Λέσχη Νομού Καβάλας πάντοτε αγωνίζεται για πράγματα τα οποία είναι αυτονόητα. Γενοκτονία έχει γίνει. Διότι υπέστησαν έναν εκβιασμό και προσφυγικό εξαναγκασμό όλοι οι παρευξήνοι Έλληνες του Πόντου, προκειμένου να σηκωθούν να φύγουν από εκεί άρον-άρον, όπως λέμε, στη λαϊκή γλώσσα. Από το 1922 ήρθαν εδώ άνθρωποι της πρώτης γενιάς, οι οποίοι μας εξιστορήσανε χίλια δυο πράγματα, μας εξιστορήσανε τι ακριβώς έγινε, αφήσανε όλα τα υλικά αγαθά τους, πήρανε στις μασχάλες οι μητέρες. Γενοκτονία ήταν, κύριε. Εντάξει, δεν θα πω σε αυτό το διάλογο, καμία αντίρρηση. Υπάρχουν απόψεις. Γενοκτονία ήταν. Υπάρχουν απόψεις, καμία αντίρρηση. Εντάξει. Ούτε εγώ θέλω να επιβάλλω τις προσωπικές μου απόψεις ως κρατική πολιτική. Η κρατική πολιτική αναγνωρίζει ημέρα γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού. Αν όμως γίνει η συζήτηση ψύχρεμα και επαναλαμβάνω επί επιστημονικού επίπεδου, είναι άλλο πράγμα η εθνοκάθαρση όσο αιματηρή και αν είναι και άλλο πράγμα η γενοκτονία. Εσείς και το γιατί αισθάνεστε την ανάγκη να κάνετε αυτή τη διάκριση? Για δύο λόγους. Ο πρώτος διότι πιστεύω ότι υπάρχει μία υποβάθμιση του γεγονότος της γενοκτονίας όταν ειδικά, όχι μόνο η Ελλάδα αλλά και άλλες χώρες ονομάζουν τα φαινόμενα της εθνοκάθαρσης γενοκτονία. Η γενοκτονία σημαίνει προγραμματισμένη με βιομηχανικό τρόπο εξόντωση ενός ολόκληρου έθνους. Αυτό έγινε. Είναι άλλο πράγμα. Αυτό έγινε, κύριε. Αλλά επαναλαμβάνω τώρα, για να είμαστε σαφείς, υπάρχουν αποφάσεις διεθνών δικαστηρίων. Υπάρχει επιστημονική κοινότητα. Ας κρυθεί εκεί. Δεν είναι θέμα πολιτικής αντιπαράθεσης αυτό. Μετά από 100 χρόνια αγώνων, οι πόντιοι δεν μπορούν να πιστέψουν πως η ίδια τους η πατρίδα, η ίδια τους η κυβέρνηση προδίδει τα πιστεύω και τα ιδανικά τους. Ο κύριος Τσουλφίδης ξεσπά. Συγγνώμη λίγο γιατί με αγγίζουν αυτά τα πράγματα. Εγώ έτσι μεγάλωσα. Μείνανε παιδιά, θαυτήκανε παιδιά, απέσω Ρωμάνε, σαβουνά, σαρασία. Έσυραν ανθρώπους, απέσα ρέματα, σακανάλι. Άθαυτες, για τα το εμείς αγωνίζομαστε και πολεμούμε προκειμένου να δικαιωθεί αυτός όλος ο λαός, ο οποίος αμή τι άλλο έφερε ένα πολιτισμό εδώ πέρα, ένα πολιτισμό τον οποίο ακόμη και σήμερα εμείς προσπαθούμε να τον αναγάγουμε όσο μπορούμε κατενά, καθαρά και ξάστερα, χωρίς να προσθέτουμε ή να αφαιρούμε κάτι από αυτό. Είμαστε υποχρεωμένοι, έχουμε ηθική υποχρέωση να κρατάμε το λάβαρο αυτό ψηλά εμείς και θα το κρατάμε. Τώρα αν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν εδώ ασκούνε μια εξουσία, ασκούνε μια πολιτική τέτοια η οποία είναι εις βάρος του πολιτισμού μας γενικότερα, γιατί δεν είναι μόνο οι Πόντιοι πρόσφυγες, έχει και άλλους προσφυγικούς συλλόγους εδώ. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν υπέστη και αυτοί τα ίδια αδεινά όπως ο ποντιακός ελληνισμός, εάν αυτά όλα τα ξεχάσουμε ρε παιδιά, δεν ξέρω για ποιον λόγο, για το βωμό της ευημερίας, να μην τα χάσουμε ρε παιδιά. Είναι κρίμα, είναι αμαρτία. Ο κόσμος τους πρίσευσε αυτούς, τους ανθρώπους όλους, την σημερινή την κυβέρνηση, προκειμένου να περνάει καλά ο λαός, αλλά να μην ξεπουλήσουμε την ιστορία μας. Εμείς τους λέμε δυνατά και δυνατά όσο δυνατά γίνεται ότι ο Πόντος θα ζει, θα επιβιώνει και μέχρι να δικαιωθούμε και πρέπει να δικαιωθούμε και αν δεν δικαιωθούμε θα δώσουμε τη σκητάλη στις επόμενες γενιές να αγωνίζονται για αυτό το πράγμα.
για την δικαίωσή μας, για να ελαφρύνουν τις ψυχές των ανθρώπων που χαθήκανε, για να είμαστε εμείς εδώ.